Διατίθεται προς μίσθωση μία μοναδική, πολυτελής και ιδιαίτερα άνετη μονοκατοικία μεζονέτα στην Παλιά Πεντέλη, με πανοραμική θέα και από το Ισόγειο, από το όρος Πεντέλη μέχρι και το Σαρονικό. Βρίσκεται σε οικόπεδο 480 μέτρων και έχει εμβαδόν 225 τετραγωνικά μέτρα. Διαμορφώνεται σε 3 επίπεδα, τα οποία ενώνονται με εσωτερική όμορφη ξύλινη σκάλα. Στο Ισόγειο είναι η κεντρική είσοδο με πόρτα ασφαλείας, ένα μεγάλο σαλόνι με τζάκι, κρυφούς φωτισμούς και μεγάλες σειρώμενες μπαλκονόπορτες που οδηγούν στη μεγάλη αυλή, όπως επίσης μια ελαφρώς υπερυψωμένη τραπεζαρία, WC ξένων, αποθηκευτικό χώρο και πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα με δική της πρόσβαση στην πίσω αυλή. Στον πρώτο όροφο υπάρχουν 3 υπνοδωμάτια, το ένα μάστερ με δικό του άνετο μπάνιο με τζακούζι, ένα ακόμη μπάνιο και πρόσβαση σε μεγάλη βεράντα. Η σοφίτα, κάτω από τη σκεπή, καταλαμβάνει όλον τον δεύτερο όροφο και μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως υπνοδωμάτιο, γραφείο ή playroom ή και γυμναστήριο. Στον υπόλοιπο εξοπλισμό της μονοκατοικίας περιλαμβάνονται επίσης στήριο τηλεόραση, συναγερμός, ίντερνετ με οπτική ίνα και νυχτερινό και τριφασικό ρεύμα.